Στο παραθύρι προβάλλε, λίγο να σε τρογάλε, προβάλλε. Προβάλλε στο παραθύρι, κάνε μου το χατήρι. Στο παραθύρι προβάλλε, τη ζωής μου αγγέλε, προβάλλε. Για το πείσμα των γειτόνων και να πάψω να το πόνο. Ένα βιασμό της γυναίκας του πρώτα και μετά τον Αρτελιώδη. Στο χαρέμι, στο χαρέμι. Στο χαρέμι. Στο χαρέμι. Λοιπόν, στο χαρέμι. εσύ τι συνέβαλες στην ταινία? Λέγε, μην τρέπεσαι. Δεν έκανες τίποτα. Φρέ τι χάζει, δεν έκανε τίποτα. Ρίχνε της. Φοράει φούστα, θα της φανεί το βρακί, δεν πειράζει. Λοιπόν, για λέγε για τον κύριο. Λοιπόν, συγχαρητήρια για την ταινία πρώτα απ' όλα. Εκ μέρους του χωριού για τη Σχίου, του ευχαριστούμε που μας διαφήμισες. Σαν χιώτες. Σαν Τούρκους όμως μας έκανες κακό. Και γι' αυτό καταδικάζεσαι. Αριστόδημα, για κοίτα από εδώ. Λοιπόν, Μην ξεχνάς ότι το προηγούμενο έργο έχει γυρίσει εδώ, το ξέρω, εγώ έπαιζα κι εγώ. Ήσουνα κι εσύ. Από τις βλάκες ήσουνα κι εσύ. Ήταν και ο Δημήτρης ο Κέλλης. Ο Δημήτρης ο Κέλλης, ο Αστέρας των Αστέρων. Κάτι του Παγωτατζή. Λοιπόν, ένοχος, κάθε χρόνο να έρχεσαι εδώ να σε δικάζουμε και θα σε πάρω αποκλειστικό να γυρίσεις ταινία τη ζωή και το έργο του Αγά. Και στο χαρέμι μέσα και με τους ευνούχους και με όλα. Εντάξει. Η επόμενη ταινία λοιπόν είναι ο Αγάς των Μεστών. Ναι, η ζωή και το έργο του Αγά των Μεστών. Και το χαρέμι του. Και το χαρέμι. Τα χαρέμια του μάλλον. Ρίχτε Τι έφαγε, κι άλλο. Κι άλλο. Θα μ' αρέσει, εγώ δεν φταίω, απάνω. Να. Στο και του χρόνου. Και του χρόνου.